Καλύτερα. Καλύτερα. Μιας που το έχω κοντά μου, για όποιον θέλει να πάρει μικρόφωνο, παιδιά, αυτά εδώ είναι πάρα πολύ καλό. Αυτό. Λοιπόν, καλησπέρα σε άλλο ένα βίντεο κάθε Κυριακή στις 2. Γεια σου Νίλς, από τους πρώτους κάθε φορά. Λοιπόν, είναι τόσο ωραία αυτή τη στιγμή στο βαν, αυτή η ώρα. Κοιτάξτε που μπαίνει έτσι ο ήλιος, δεν ξέρω αν φαίνεται. Και είναι πολύ χουζούρικα. Και η αλήθεια είναι πως για λίγο είχα πέσει για ύπνο. Φαίνεται. Λοιπόν, καλή χρονιά. Χρόνια πολλά. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο, να κάνετε ταξίδια, να έχετε ωραίες εμπειρίες, να περνάτε ωραία. Γεια σου Φιλιππιατούρτα. Τι? Γεια σου, καλή χρονιά. Είναι υπέροχα, είναι πολύ ωραία. Είναι έτσι όπως χτυπάει ο ήλιος τώρα μεσημεριανός. Γενικά εγώ συνήθως δεν κοιμάμαι τα μεσημέρια. Αλλά τώρα ήταν τόσο ωραία, τόσο smooth, τόσο τέλεια και λίγο κοιμήθηκα. Γεια σου Κατερίνα. Λοιπόν, είμαστε σήμερα στη Γεωργιούπολη. Σήμερα ξεκινάμε το ταξίδι μας που θα γυρίσουμε τα Χανιά. Ανέβασα, για όποιον δεν το είδε, ένα βίντεο που ζήτησα από ανθρώπους που ξέρουν για τα Χανιά να μου πούνε πού να πάμε στα Χανιά για να πάμε να μάθουμε όσο περισσότερο μπορούμε στα Χανιά. Δηλαδή, αν και έχω έρθει πολλές φορές γιατί κατάγομαι από το Ρέθυμνο, εκεί μεγάλωσα κιόλας, άρα τα Χανιά είναι δίπλα και έχω έρθει αρκετές φορές. Αλλά η αλήθεια είναι πως δεν έχω πάει σε πολλά μέρη. Και εξής, πάντα λένε πήγες στα Χανιά αλλά δεν έχεις πάει εκεί. Και εγώ δεν θέλω να υπάρχει αυτό, το ότι σε φάση μέρη που πραγματικά αξίζει να πας σε κάποια περιοχή και έτυχε ενώ πήγες στην περιοχή να μην πας σε αυτά τα μέρη που αξίζουν να πας να δεις. Άρα θα κάνουμε ένα ταξίδι τώρα στα Χανιά, δεν ξέρω πώς θα κρατήσει. Στην ουσία απλά πήρα το βανάκι μου και ήρθαμε Χανιά και θα είμαστε εδώ και θα τριγυρνάμε για 2, 3, 4 εβδομάδες, 5, δεν ξέρω πόσο θα κρατήσει. Μου είπανε, τα σημεία που μου είπαν, ξέρω εγώ, τα βάλα κάτω, τα σημείωσα και είναι 152 σημεία που πρέπει να πάω, 152 πράγματα. Δεν ξέρω αν καταφέρουμε να τα δούμε όλα. Θα προσπαθήσω εννοείται να τα δούμε όλα. Γεια σου Στε. Δεν ξέρω το όνομά σου. Αλλά γεια σου. Στέλλα. Ιησούς. Λοιπόν. Άρα είμαστε σήμερα στη Γεωργιούπολη. Περνάει και κόσμος απ' έξω. Σήμερα έκανα μία συνέντευξη το πρωί. Έκανα ένα podcast το πρωί. Και ακόμα ήμουνα σε φάση που θα πέσα για ύπνο. Και είμαι λίγο σε φάση, δεν βγήκα έξω, αλλά μετά το live θα βγω έξω. Μπορεί και παρέα να βγούμε έξω. Στέλλα, το πέτυχα. Ωραία, χάρηκα Στέλλα. Καλώς ήρθες. Μπορούμε να βγούμε και παρέα έξω. Πριν είχε λίγο αέρα και τα λοιπά και δεν ήθελα να βγω. Γενικά αντιπαθώ αρκετά τον αέρα, να σας πω την αλήθεια. Τώρα έφτιαξε ο καιρός, δεν φυσάει τόσο. Μπορεί να βγούμε και παρέα έξω. Γεια σου Νίκο, καλησπέρα. Λοιπόν, και η Γεωργιούπολη είναι το πρώτο μέρος που από εδώ θα ξεκινήσει αυτό το ταξίδι για τα Χανιά. Και θα πάμε μετά προς νότια, δηλαδή ξεκινάμε Γεωργιούπολη, πάμε νότια προς Φραγκοκάστελο, θα πάμε στα Σφακιά προς τα εκεί και μετά θα ξαναγυρίσουμε πάλι από αυτή την πλευρά για να
επισκεφθούμε, δεν θυμάμαι πώς λέγεται η περιοχή, θα ανεβάσω και βίντεο τέλος πάντων με την εξέλιξη των πραγμάτων και όλη αυτή η εμπειρία θα βγαίνει σε βίντεο εδώ στο YouTube. Γεια σου Μαρία, καλησπέρα. Καλά να περάσεις όταν θα βγεις, ευχαριστώ. Είμαι Κρήτη, ναι, είμαι Κρήτη στα Χανιά. Και όλη αυτή η εμπειρία από το ταξίδι που θα κάνουμε στα Χανιά, που θα τριγυρνάμε, θα ανεβαίνει σε βίντεο τα πάντα. Τα βίντεο δεν ξέρω πώς θα βγουν, αν είναι hyperlux ή όχι, το μοντάζ κτλ. Μπορεί να είναι πολύ απλοϊκά, αλλά δεν μας νοιάζει αυτό. Σημασία έχει να περνάει η εικόνα και το μήνυμα και το vibe για να σας δείχνω όσο μπορώ το πώς την εμπειρία, να σας πάρω παρέα σε αυτήν την εμπειρία. Τελείως το real, δεν ξέρω πώς δεν θα κάνω τσουιτά, πολύ μοντάζ και τα λοιπά, θα είναι απλά αυτό που βιώνω, θα βγάζω βίντεο και μετά θα ανεβαίνει στο YouTube και τα λοιπά. Γεια σου Φιλίπ. Γεια σου αγαπητή μου Ευγενία, καλησπέρα, καλή χρονιά σε όλους παιδιά. Καλή τύχη, ευχαριστώ Νίκο. Καλή χρονιά, δεν είπαμε στους καινούριους που ήρθανε, εδώ στη Μαρία, διαχειρίστρια, Ευγενία, σε όλους σας. Καλή χρονιά. Έχει αρχίσει να κάνει ζέστη. Είχα κοιμηθεί τόσο ωραία. Έκανε πολύ ωραίο ύπνο. Λοιπόν, όμως πάμε έξω. Να ξυπνήσω κιόλας. Να σας δείξω το αγαπημένο μου μέρος εμένα στη Γεωργιούπολη. Έχουμε ξανάρθει στη Γεωργιούπολη. Δεν ξέρω αν έχω ανεβάσει βίντεο εδώ στο YouTube. Τα παπούτσια μου είναι μπροστά. Χτες μπήκα στο βαν, χτες μπήκα από εδώ. Και το βίντεο τα αφήσει μπροστά. Κάτσε, γιατί πρέπει να έχω κι άλλα. Ορίστε, έχω κι άλλα. Βάλω τα άλλα. Πάρουμε και τα κλειδιά, να κλειδωθούμε απ' έξω. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα. Κολλάει. Έξω μπορεί να είναι καλύτερα. Νομίζω είναι λίγο το μέρος εδώ πέρα. Σαλούτ. Ça va? Μαθαίνω γαλλικά αυτές τις μέρες. Γιατί σκέφτομαι να ξαναπάω στη Γαλλία. Γεια σου Νίκο, καλή συνέχεια. Λοιπόν, πάμε έξω. Βγαίνουμε κι εμείς. Ακόμα. Με παίρνουν τηλέφωνο. Καλησπέρα πάλι. Ήρθε.
Γέλα, λέει, γέλα. Τώρα το θέμα είναι έφτιαξε. Το θέμα είναι να δουλεύει το μικρόφωνο. Ακούγεται τώρα? Προσπαθώ να δω αν έχει φως. Πάλι να ακούγομαι. Μισό, παιδιά. Μισό. Να πάω να πάρω το άλλο μικρόφωνο, να δω αν φταίει αυτό. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Ξαναγυρνάμε στο βαν, κάτσε να σας το δείξω. Είναι το βανάκι μας. Εδώ ήμουν χθες το βράδυ. Πήγα στην εκκλησία. Λοιπόν, ένα λεπτάκι. Τώρα με ακούτε, αλλά τώρα δεν με ακούτε καλά. Δηλαδή με ακούτε από το τηλέφωνο εκτός του μικροφόνου. Το θέμα είναι να δουλεύει το μικρόφωνο. Και μεταξύ χθες το βράδυ κάποιος περνούσε και φωνάζει «Βίβα Κάμπερ». Λοιπόν, πάμε να κάνουμε προσπάθεια πάλι, ναι. Το μισό. Τώρα ακουγόμαστε. Ναι, εντωμεταξύ το μικρόφωνο. Καμιά φορά έχω το μικρόφωνο άλλο για άλλο. Μια χαρά, τέλεια. Λοιπόν, μισό. Να το βάλω σωστά. Μισό. Το βάλαμε εδώ. Ελπίζω να ακούγομαι. Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Θα βάλω το γυαλί, με συγχωρείτε. Έχω λίγο φωτοφοβία, δεν μου αρέσει το φως. Το πολύ φως τέλος πάντων. Είναι ευαίσθητα τα ματάκια μου. Είμαστε στην Γεωργιούπολη. Εδώ είναι η πλατεία δίπλα από τη θάλασσα, παραλιακά. Έχει εδώ γυμναστήριο, φάση, πικ-πον, να παίξει αν θέλεις. Έχει ο Δήμος εδώ πέρα βρύσει για νερό, έχει το σκέιτ, έχει πίστα να κάνει σκέιτ, πολύ ενδιαφέρον αυτό. Και γενικά είναι ένα ωραίο μέρος, εδώ κανονικά ξεκινάνε όλα τα ξενοδοχεία, αλλά κυρίως τα καλοκαίρια. Τώρα το χειμώνα είναι λίγο χαλαρά, είναι αρκετά τουριστική περιοχή. Καλή χρονιά, κοριτσάρα, πώς ζηλεύω, δεν αγαπώ τη θάλασσα. Εμείς η αλήθεια είναι εδώ στην Κρήτη, έχουμε πολύ θάλασσα. Λοιπόν, αυτό εκεί είναι ένα από τα αγαπημένα μέρη εδώ στην Γεωργιούπολη. Στην ουσία, παιδιά, είναι ένα εκκλησάκι μέσα στη θάλασσα. Και πας από αυτόν εδώ το δρόμο. Που δεν είναι δρόμος, βασικά. Πάμε κοντά για να σας δείξω πώς είναι. Βέβαια, είναι λίγο βρεγμένη η άμμο. Αλλά είναι ωραία. Τι ωραία πια. Εδώ είχα έρθει μία φορά και είχα πάει απέναντι στο εκκλησάκι και είχε πολύ αέρα και είχε κύματα από αριστερά και από δεξιά και είχε πάρα πολύ πλάκα γιατί προσπαθούσα να μην βραχώ από τα κύματα που χτυπούσαν στα πλάγια για να πάω απέναντι στο εκκλησάκι. Λοιπόν, μισό να σας δείξω πώς είναι. Είναι κόσμος που πάει τώρα απέναντι. Στην ουσία, καλά, αυτά είναι φύκια. Έχουν μαζευτεί τώρα όλα τα φύκια εδώ. Το καλοκαίρι γενικά το καθαρίζουν και από τα φύκια. Και είναι με πέτρες, δεν είναι δρόμος. Αλλά εντάξει, είναι ευκολοδιάβαστο, ας πούμε, ευκολοδιάβατο. Και δεν είναι έτσι.
Καλά, έχει τα φύκια. Είναι πετρούλες, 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 πετρούλες. Γύρω στα 100 μέτρα και πας στο εκκλησάκι. Και σκεφτείτε εκείνο το διάστημα που σας λέω που είχα ξανάρθει, χτυπούσαν έτσι τα κύματα από εδώ και από εκεί και εγώ προσπαθούσα να μην βραχώ. Επίσης ήταν βραγμένες οι πέτρες, γιατί είχαν βραχεί από τα κύματα οι πέτρες και προσπαθούσα να μην πέσω και να μην βραχώ. Τελικά δεν έπεσα, αν και πολλές φορές πήγα 2-3 φορές να πέσω, αλλά έφαγα πολύ νερό, βασικά λίγο στην επιστροφή βράχηκα όντως. Το καλό είναι ότι έχω πάντα το βαν μαζί μου, άρα κατευθείαν πήγα και άλλαξα και όλα καλά. Εν τω μεταξύ, μετά θα ξανάρθω εδώ πέρα, γιατί θέλω να το βγάλω βίντεο. Πάλι αυτό το σημείο, αν και το έχουμε ξαναβγάλει. Η φάση είναι αυτή, ότι σε κάθε μέρος που πας, ακόμα και αν έχεις ξαναπάει, είναι μοναδικό από την άποψη ότι κάθε φορά είναι διαφορετικά. Δηλαδή, την προηγούμενη φορά προσπαθούσα να γλιτώσω από τα κύματα, τώρα είναι χαλαρά, πας ήρεμα, άρα γενικά η κάθε περιοχή έχει και πολλές όψεις. Να δω λίγο τα σχόλια σας. Μια χαρά, μια χαρά, μια χαρά. Είπε γεια. Και πάρκα δίπλα στη θάλασσα. Α, Πυθία, για σένα είναι. Πυθία, εντωμεταξύ με το που το είδα, εσένα σκέφτηκα. Καλή χρονιά σε όλους. Κώστα, τι φοβερή εκκλησία είναι αυτή. Αυτό μέσα στη θάλασσα. Είναι ωραία, η αλήθεια είναι. Αν και εγώ να σας πω την αλήθεια, είμαι περισσότερο του βουνού. Δεν είμαι τόσο της θάλασσας. Αλλά είναι ωραία και η θάλασσα. Τώρα υπάρχει κόσμος που γυρνάει πίσω και κόσμος που πηγαίνει. Γενικά εδώ, και σκεφτείτε, δεν έβαλα τη φουντίτσα, ελπίζω να μην σας ενοχλεί. Σκεφτείτε ότι δεν είναι καλοκαίρι και έχει εδώ κόσμο. Φαντάσου τι γίνεται εδώ το καλοκαίρι. Εδώ γίνεται χαμός. Όλοι πάνε στο εκκλησάκι. Αλλά για μένα είναι η καλύτερη περίοδο αυτή, δηλαδή να μην έχει κόσμο. Χαίρομαι πάρα πολύ που θα γυρίσω τα Χανιά αυτό τον καιρό, γιατί τα Χανιά έχει κάποιες παραλίες οι οποίες είναι απίστευτες, έχει κάποια μέρη πάρα πολύ ωραία, αλλά επειδή έχει πολύ τουρισμό, εμένα δεν μου αρέσει να έρθω στο καλοκαίρι. Τώρα για μένα είναι η ιδανική περίοδος για να γυρίσει στα Χανιά, γιατί αρχικά στην Κρήτη δεν έχει κρύο, γενικά. Παγωτό Γιαννούλη, Αγίοι Πάντες. Πάνω στην Εθνική να το επισκεφθείς. Το έχω σημειώσει. Πιστεύω ότι θα το επισκεφθώ. Έχουμε και το ίδιο επίθετο. Δεν ξέρω αν έχουμε συγγένεια. Αλλά και το δικό μου επίθετο είναι Γιαννούλη. Πολύ πιθανό να έχουμε συγγένεια. Αλλά ναι, θα το επισκεφθώ σίγουρα. Και θα μάθουμε αν έχω συγγένεια όταν το επισκεφθώ. Είμαι από το Ρέθυμνο εγώ. Δεν είμαι από Χανιά. Γεια σας στα άτομα που είπανε γεια, καλησπέρα, καλώς ήρθατε και καλή βραδιά. Χαχα. Αστεία. Λοιπόν, φτάνουμε στο εκκλησάκι.
Hi. Και το κλεισάκι. Μέσα είναι πιο ωραίο. Γενικά εντάξει το τρώει αρκετά η θάλασσα. Λογικό. Μες στην Αλμύρα. Και το βράδυ φωτίζεται γενικά. Έχει προβολής και φωτίζεται. Ηλιακούς. Και είναι ωραίο. Ωραίος προορισμός. Γεωργιούπολη είναι. Έχει βρέξει προς από το νερό. Sorry που ακούγεται ο αέρας. Προσπαθώ να το καλύψω. Ωραίο μαλλί. Τέλειο. Θα σας έχω στο χέρι μου. Ελπίζω να μην πηγαίνει ο αέρας. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι να κάνω. Πάμε προς τα πίσω. Εγώ μετά θα ξανάρθω μεταξύ εδώ. Πρέπει να τραβήξω πλάνο μετά. Για το βιντεάκι. Αλλά κάπως έτσι. Δεν ξέρω αν ανέβηκε τώρα ο αέρας. Νομίζω τώρα, πριν δεν ήταν έτσι. Σκεφτόμουν ότι άμα φταίει το μέρος, ότι έχει στο κλεισάκι αέρα, αλλά νομίζω ότι γενικά υψώθηκε ο αέρας και κοιτάξτε αρχίζει να κάνει κύματα. Κάτσε. Αρχίζει να κάνει κυματάκια. Θα ξαναβραχούμε, δεν θέλω σήμερα. Τις προάλλες ήμουν άρρωστη, δεν σας το είπα. Βασικά, όχι σας το είπα, είχαμε κάνει live. Πάμε να τρέξουμε. Πάμε να τρέξουμε να φτάσουμε σε 10 δευτερόλεπτα. Δεν έπεσα τηλέφωνο. Γύρισε το τηλέφωνο από την αντίθετη πλευρά. Μεταξύ ξεχνάω ότι έχω το μικρόφωνο στο χέρι. Δεν ξέρω αν παρατηρήσατε ότι γύρισε το τηλέφωνο από την άλλη μεριά. Καλησπέρα, καλή χρονιά. Μισό βλέπω το μήνυμα. Γεια σου Ελένη. Καλή χρονιά Βασίλη. Σε καλά. Να με πάρει ο αέρας. Κοίτα πόσο φυσάει. Πάρει μαζί του. Αλλά δεν είναι και τα κατάλληλα παπούτσια. Τι μαλλί είναι αυτό που έχεις παίξει. Τι μαλάρα είναι. Φτάνουμε. Γενικά πάντως δεν ξέρω αν έχουν κάνει κάτι για να είναι πιο... οι πέτρες να είναι πιο εύκολο να τις πατάς ή αν έχει γίνει από τους πολλούς ανθρώπους που πάνε εκεί. Αλλά αν παρατηρήσετε τις πέτρες φαίνονται λίες από πάνω. Τελικά ανέβασε όντως αέρα. Δεν ήταν το μέρος. Νευρίζομαι. Είναι το μόνο στοιχείο της φύσης, στοιχείο της φύσης, του καιρού. Ναι, στοιχείο της φύσης είναι. Ναι, είναι το μόνο που δεν μου αρέσει. Νευρίζομαι.
Ωραίο μέρος θα έχει και στα πόδια, ρε Ευγενία. Ευγενία, λέω να τα πιάσεις, εσύ που ξέρει να τα πιάνεις, εγώ δεν ξέρω. Δεν προλαβαίνεις να τα γλιτώσεις τα κύματα. Εντάξει, την άλλη φορά φυσούσε πολύ πιο πολύ. Πολύ σπαστικός ο αέρας, δεν είναι? Κοίτα το μαλλί. Λες και το κάναμε το πιστολάκι. Τέλος πάντων. Εγώ δεν έχω σκέιτ. Πυθία. Θέλω ένα σκέιτ. Καλά, εγώ δεν ξέρω να κάνω όπως εσύ. Εγώ απλά πάω αντί να κάνεις και κάνα κολπάκι στο έδαφος, αλλά μπάρα δεν ξέρω να κάνω. Για κανένα λόγο. Κανένα λόγο. Στη δουλειά, στα τουριστικά λεωφορεία, έχω ρίξει ύπνους εκεί το καλοκαίρι, τα βράδια, στο λεωφορείο σε δεν ξέρεις. Μια χαρά. Σαν εμένα δηλαδή. Απλώς εγώ έχω μικρό λεωφορείο και εσύ έχεις μεγάλο. Και εδώ τα μηχανηματάκια. Κάτσε τώρα, μπορώ να το βάλω εδώ πάλι. Πρέπει να πάρω τη φουντίτσα, αλλά πριν δεν φυσούσε, δεν φταίω εγώ. Βέβαια είμαι δίπλα στο βάνο, άμα θέλετε μπορούμε να πάμε την πάρω. Α, έχει και μια ωραία παιδική χαρά. Πάμε στην παιδική χαρά. Εδώ έχει ένα λιμάνι. Γενικά η Γεωργιούπολη έχει κάποια ωραία πραγματάκια. Τις προάλλες είχαμε έρθει και είχαμε πάρει εδώ τα καλοκαίρια τέλος πάντων έχει καραβάκια και βαρκούλες που σε πάνε βόλτα μέσα στη θάλασσα και ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Κάπου υπάρχει βίντεο και αυτό. Κοιτάξτε, έχει το γύρω. Έχει αυτό, είναι το αγαπημένο μου. Α, τελικά είναι πιο φωτεινός ο κόσμος, ρε. Ήταν σκοτεινά με το γυαλί. Τελικά είναι πιο φωτεινά τα πράγματα. Χρόνια πολλά. Σήμερα έχασα ένα χταπόδι κρίμα, ρε. Εντάξει, βέβαια το κάνω. Είμαι λίγο διχασμένη σε αυτό, θα σου πω. Γενικά δεν θέλω να τρώω καθόλου κρέας. Βέβαια δεν τα έχω καταφέρει ακόμα τρώω λίγο κρέας. Αλλά ψαρικά και γενικά θαλασσινά τρώω ακόμα. Εντάξει, και αυτά τα καημένα ψυχούλα έχουν, αλλά είναι και νόστιμα. Τι κακό. Είμαστε κακοί άνθρωποι. Δεν ξέρω, μου φαίνεται τόσο περίεργο. Σε φάση ότι ξέρεις, η φίλη μου είναι η Μαρία, η καημένη φίλη μου η Μαρία έχει ψυχούλα, αλλά είναι και νόστιμη. Δηλαδή. Ή εκτός αν πάει, αν δεν έχει συμπάθεια στον άλλον. Σε φάση ότι εντάξει, και αυτός και ο άνθρωπος έχει ψυχή, αλλά είναι νόστιμος, ας το φάμε. Αλλιώς γιατί διαφέρει τα ζώα. Ή ωραία, ας πάμε να φάμε το σκύλο. Έχω δει μια εικόνα που ήταν ένας φράχτης και από τη μία πλευρά ήταν μια γάτα και ένας σκύλος έξω από το φράχτη. Από την άλλη πλευρά μέσα από το φράχτη ήταν η αγελάδα και το πρόβατο. Και λέει η αγελάδα και το πρόβατο στη γάτα και το σκύλο, πώς πήγατε από την άλλη πλευρά? Πώς τα κατάφεραν και είναι εκτός του φράχτη, ενώ εκείνα τα ζώα είναι εντός του φράχτη? Θα πάω στην εκκλησία με στη θάλασσα. Θα πάω μετά εγώ πάλι, γιατί γενικά θα πάω να τραβήξω βιντεάκια γενικά από τη Γεωργιούπολη. Αν και σας είπα τώρα που είναι έτσι χειμώνας, ξέρεις, η περιοχή φαίνεται σαν εγκατελειμμένη φάση, επειδή που δεν είναι, έχει πάρα πολύ κόσμο, μόνιμους ανθρώπους. Απλώς σίγουρα τα καλοκαίρια έχει πολύ παραπάνω ζωή από ό,τι τώρα.
Γεια σου History Time, που είσαι από τα Χανιά. Θα γυρίσουμε γενικά τα Χανιά. Επίσης έχω εφεδρικό σκέιτ. Έλα κόψιασε να σε μάθω την τέχνη. Ευχαρίστως, η καλύτερη μου να ξέρεις. Αλλά πού να κοπιάς τώρα μέχρι την Αγγλία, Σκωτία, δεν ξέρω που έχεις πάει. Νομίζω ότι είναι πιο λογικό να έρθεις εσύ, Ελλάδα, κάποια στιγμή. Σε ζητάει η πατρίδα σου. Τι λες, παιδί μου, τα ζώα δεν έχουν ψυχή. Γεια σου. Και να ξέρεις, τα αγαπώ τα ζώα. Δεν έχουν ψυχή τα... Σοβαρά το είπες. Νομίζω ότι το είπες για πλάκα, Μαρία. Ότι δεν έχουν ψυχή τα ζώα. Δεν νομίζω ότι το είπες σοβαρά. Γιατί έχουν ψυχάρα, δεν έχουν απλά ψυχή. Εννοείται ότι έχουν ψυχή. Έχεις κάτσει να κοιτάξεις ένα πρόβατο έτσι κατάματα, να το χαϊδέψεις, να κάτσεις μαζί του. Έχουνε και δεν διαφέρουν και πολύ από τους σκύλους, ας πούμε, τα πρόβατα. Και τις προάλλες, τώρα αυτές τις μέρες, πρόσεχα ένα σκύλο του ξάδερφού μου, το σκύλο τέλος πάντων. Πήγε ταξίδι και τον πρόσεχα μερικές μέρες. Και τα ζώα είναι απίστευτα. Είναι απίστευτα. Τι μπορώ να το περιγράψω. Καλά, όλοι ξέρουν. Βασικά, όλοι πιστεύω ότι ξέρουμε το όσο απίστευτα είναι τα ζώα, όσοι έχουμε επαφή με τα ζώα. Αυτό δεν μπορώ να καταλάβω και εγώ, γιατί μερικοί είναι ok με το να φάνε προβατάκι, αλλά είναι πολύ κάθετοι όταν άλλοι λαοί τρώνε σκύλο. Συνήθως είναι ζωάκι το ένα. Συνήθεια είναι. Ζωάκι το ένα, ζωάκι το άλλο. Εγώ είμαι της άποψης σε φάση γιατί να έχουμε αυτή τη συνήθεια γενικά. Τελεία. Αλλά η αλήθεια είναι προς αυτό, στα θαλασσινά. Εντάξει, όχι ότι τρώω πολλά, ούτε θαλασσινά, αλλά δεν ξέρω. Για κάποιο λόγο μου είναι πιο εύκολο να τα φάω τα θαλασσινά από ό,τι τα άλλα. Εν τω μεταξύ, έχω αποκτήσει αρκετά μεγάλο πρόβλημα. Αρχικά έχω τελειώσει μαγειρική, ωραία. Έχω μαγειρέψει πάρα πολλά κρέατα. Είχαμε κρεοπωλείο, γενικά βασικά είχαμε παραγωγή κτηνοτρόφοι ήμασταν όταν ήμουν μικρή στο χωριό. Αλλά αυτό που είπα και με τα ζωάκια, αν έχεις κάτσει με κάνα πρόβατο να κάνεις παρέα, εγώ το έχω κάνει πολλές φορές. Ήμουνα ξεκάθαρα όπως οι βοσκοί που πάνε τα πρόβατα στο χωράφι και περιμένουν μέχρι να φάνε. Έκανα αυτό το πράγμα. Πήγαινα στο χωράφι τα πρόβατα και περίμενα μέχρι το μεσημέρι στο χωράφι μέχρι να φάνε και να τα γυρίσω πίσω στο στάβλο. Τέλος πάντων, έχω περάσει πολύ χρόνο στη ζωή μου και με τα ζώα και ζωντανά και σφαγμένα, γιατί όλα αυτά για σφάξιμο πήγαιναν. Έχω αρμέξει πολλές φορές. Γενικά από πάντα έχω πολύ επαφή από τα ζώα και από το παραγωγικό κομμάτι που πάμε και τα τρέφουμε και τα τρώμε. Και κρεοπωλείο είχε ο αδερφός μου, ο θείος μου έχει τα σφαγεία. Γενικά έχω δουλέψει και σε σφαγεία. Χειρότερη εργασία που έχω κάνει ποτέ, η χειρότερη εμπειρία στη ζωή μου, δεν θα το ξανά έκανα ποτέ. Η φάση είναι όμως ότι βλέπω προχθές ένα βίντεο που είναι, ξέρω εγώ, μια συνηθισμένη συνταγή που στην ουσία απλά παίρνει ένα ψαρονέφι, το κόβει και το ψήνει στο τηγάνι. Εγώ όλη την ώρα βλέποντας το ψαρονέφι, όλη την ώρα βλέποντας το κρέας. Για όσους δεν ξέρουν, μην μπερδεύεστε, ψαρονέφι είναι κρέας, δεν είναι ψάρι. Απλά το λένε ψαρονέφι. Το βλέπα να το τηγανίζουνε και απλά αισθανόμουν πραγματικά σαν να έβλεπα ένα χέρι κομμένο και να το ψήνει στο τηγάνι. Δηλαδή το αισθανόμουν τόσο πολύ το ότι ανήκει σε κάποιο, ότι ζούσε, ότι αυτό το πράγμα ζούσε. Δεν ξέρω γιατί μου έχει βγει τόσο έντονα τελευταία, δεν το είχα πάντα αυτό. Αλλά τελευταία μου έχει βγει πάρα πολύ έντονα. Δηλαδή και εγώ όταν θα κάτσω να φάω κρέας, που ακόμα θα φάω μερικές φορές, σε στυλ αν είναι ας πούμε παστίτσιο, ξέρεις, αν είναι σε κιμά και τέτοια. Ακόμα και τώρα το σκέφτομαι και σκέφτομαι ότι κάποιος το έχει αλέσει όλο αυτό. Τέλος πάντων. Η φάση είναι ότι αυτό πλέον μου χτυπάει τόσο, ακόμα και λίγες φορές που θα κάτσω να φάω πλέον, μου χτυπάει πάλι ότι άνοιγε κάπου αυτό το πράγμα, αυτό
αυτό το κομμάτι, ανήκει σε ένα ζώο που είχε ψυχή, ζούσε. Έχουνε ψυχή. Έχεις αγόρι? Όχι, δεν έχω. Θες να το φτιάξουμε? Πλάκα. Και μπήκε στην παιδική χαρά. Ξαναθυμήθηκα τα παλιά. Θες να γίνουμε φίλοι? Χθες ήρθε ένα κορίτσι, γιατί έψινα κάστανα στο βαν και το μύρισε. Πέταξα ένα κάστανο από το παράθυρο, γιατί το λυπήθηκα. 5 λεπτά μετά ξανά άνοιξα το παράθυρο και είχε φέρει όλη την οικογένεια απ' έξω. Κοράκι, κορίτσι, λέω. Καλά. Μάθε να διαβάζεις, πες σπίτι. Ένα κοράκι. Και τελικά ταΐσες όλη την οικογένεια. Παιδεία. Να το ποστάρεις. Παιδιά, να πάτε να βρείτε την Pythia. Και εδώ πέρα. Η Pythia γράφει κομματάρες. Αν με ρωτάει κάποιος τι μουσική ακούω Pythia, να ξέρετε, να μπείτε να τη δείτε. Και να την ακολουθήσετε στα social. Η Pythia είναι μια κοπέλα που ζει και αυτή στο Βάνο που σε μένα. Αλλά τώρα είναι κάπου Σκωτία. Πού είσαι? Δεν θυμάμαι που μου είπες ότι πήγες. Είναι εκτός Ελλάδας τουλάχιστον. Θα πάω σαν Γιάννενα κάποια στιγμή, αλλά όχι τώρα. Ένα κορίτσι που μοιάζει με κοράκι. Καλησπέρα, νομίζω πως αρχίζεις να συχαίνεσαι το κρέας. Δεν είναι ότι συχαίνομαι το κρέας σαν κρέας, αλλά μου χτυπάει τόσο πολύ καρνιβαλισμός αυτό το πράγμα. Μου χτυπάει πάρα πολύ έντονα πλέον. Και η φάση είναι ότι αν ψάξεις στην πραγματικότητα, δεν έχεις ανάγκη να φας κρέας. Και ακόμα και κάποιοι που λένε έχει μια πρωτεΐνη, οτιδήποτε που δεν μπορείς να βρεις αλλού. Είμαστε στο 2025 που, να σου πω κάτι, έχεις πλέον τα μέσα, ακόμα και αν το έχεις ανάγκη, που δεν το έχεις ανάγκη, γιατί περισσότερο κακό σου κάνει παρότι καλό. Σου κλείνει τις αρτηρίες και άστα να πάνε γενικά, άμα το ψάξεις. Βέβαια, δεν συμφέρει κανένα να κάτσει να σου πει ότι ξέρεις, δεν είναι καλό το κρέας, γιατί προφανώς η περισσότερη οικονομία της Ελλάδας, όχι της Ελλάδας, του κόσμου γενικά, είναι πίσω από το κρέας. Άρα, ναι, ποτέ κανείς δεν θα σου πει κάτι τέτοιο, αλλά στην πραγματικότητα, ακόμα και να χρειαζόσουν κάτι, άντε και πάρ' το σε βιταμίνες. Δηλαδή, πλέον έχουμε την ελευθερία το να επιλέξουμε τα τρόφιμά μας και να πάρουμε όλα όσα μας χρειάζεται, που δεν είναι ανάγκη να τρώμε άλλα ζώα. Πλέον έχουμε τα πάντα, έχουμε όλες τις πληροφορίες, δεν είναι όπως παλιά που δεν είχες να φας και θα πήγαινες για κυνήγι για να πιάσεις ένα ζώο, κάτι για να μπορέσεις να επιβιώσεις. Πλέον την επιβίωσή μας την έχουμε λύσει σε μεγάλο βαθμό. Εντάξει, γιατί κάποιοι δεν έχουν λεφτά, αλλά δεν είναι θέμα, είναι θέμα ότι δεν έχουν λεφτά, όχι ότι δεν υπάρχει φαΐ πλέον. Αυτό είναι τρομερό γενικά, να ξέρετε, που το έχουμε δεδομένο, ότι μπορείς να βρεις τόσο εύκολα φαΐ. Τέλος πάντων. Αλλά πλέον ναι, μπορείς να βρεις πολύ εύκολα φαΐ, άρα επέλεξε να φας κάτι χωρίς να σκοτώνεις κάτι. Θα λέω εγώ. Τέλος πάντων, κάντε ό,τι θέλετε. Εγώ λέω πως μου χτυπάει εμένα. Ουαλία, μπράβο. Στην Ουαλία είσαι, ναι, εντάξει. Κοντά είναι. Όλα αυτά κοντά είναι. Ένα νησί είσαι κι εσύ. Κι εγώ σε ένα νησί είμαι. Εγώ είμαι στην Κρήτη, εσύ είσαι στο νησί της Αγγλίας. UK, ναι, καλά. Μόλις έκανε εγγραφή Pythia, μπράβο Ελένη. Τα αυγά, τα λακτοκομικά και τα όσπρια έχουν όλη την πρωτεΐνη που χρειαζόμαστε. Κοίτα, σε αυγά, ας πούμε, πάλι μπορείς να τρως. Αλλά όχι αυγά με κόκορα. Γενικά η κότα γεννάει και μόνη της, χωρίς τον κόκορα. Άμα γεννήσει με κόκορα η κότα, θα πάει για κοτοπουλάκι, που πάει να πει ότι σκοτώνεις ένα ζωάκι. Άμα δεν έχει κόκορα, γεννάει ζούφια αυγά, ας πούμε. Ζούφια, χωρίς κοτοπουλάκι. Άρα μπορείς να τα φας αυτά. Γιατί ακόμα και οι κότες βασικά πολλές φορές τρώνε τα ίδια στα αυγά ή τα παιδιά, τέλος πάντων. Τέλος πάντων, δεν είμαι άτομο έτσι, που γίνονται όλοι vegan φάση που. Όλοι, ναι, καλά.
που γίνονται κάποιοι vegan που κόβουν και το μέλι και το γάλα κτλ. Δεν είμαι κατά το να τα τρως. Βέβαια είμαι κατά όταν τα βασανίζουν τα ζώα για να το κάνουν αυτό. Ας πούμε, να παίρνεις το γάλα από τα πρόβατα κτλ. Δεν είναι κακό. Ίσα-ίσα τα ξεβαρύνεις. Δηλαδή, άμα δεν το βγάλεις το γάλα, θα έχουν πρόβλημα. Και εγώ θα ήθελα να πάρω κάποια στιγμή ένα πρόβατο για κατοικίδια φάση, όχι τέτοιο, δηλαδή να το έχω στο χωράφι μου, όταν πάρω το χωράφι. Αλλά σκέφτομαι ότι θα πρέπει να το αρμέγω όλη την ώρα, που βαριέμαι να το κάνω αυτό, αντικειμενικά. Γιατί πρέπει να τα αρμέγεις. Αλλιώς θα πετρώσει το γάλα τους και έχουν πρόβλημα κάτι τέτοια, τέλος πάντων. Άρα γενικά δεν είναι όλα κακά. Απλώς σεβασμός βασικά. Σεβασμός και στα ζώα. Νομίζω πρέπει να φύγω κάποια στιγμή από την κούνια, να έρθει κανένα παιδάκι αν θέλει να κάνει κούνια. Ωραία ήταν όμως. Μ' άρεσε. Αν και ούτε εγώ έχω καταφέρει να το κόψω ακόμα. Αλλά το έχω λατρώσει. Κάτι είναι αυτό. Κάτι είναι αυτό. Πολλοί λένε εντωμεταξύ τη χαζομάρα του στυλ ότι άμα δεν τρώγαμε τα ζώα, ξέρω εγώ, ξέρεις πόσα πολλά θα ήτανε. Τι πιο άκυρο έχω ακούσει. Είναι πολύ κακό η παραγωγή του, η κτηνοτροφία γενικά είναι πολύ κακή στον πλανήτη γενικά, να ξέρετε. Γιατί επειδή τρώμε τόσο πολύ κρέας, εκτρέφουμε τόσα πολλά ζώα και αυτά τα πολλά ζώα θέλουν να φάνε, που πρέπει να φυτέψουμε όλη αυτή την τροφή για τα ζώα, που ο μεγαλύτερος πληθυσμός των χωραφιών παράγουν τέλος πάντων τροφή για ζώα. Που αυτό πάει να πει ότι ξοδεύουμε πάρα πολύ νερό για τα χωράφια αυτά. Μεγαλύτερη ποσότητα καταναλώνεται, δηλαδή χάνουμε πάρα πολύ νερό για την τροφή των ζώων που εκτρέφουμε για να φάμε. Που απλά θα μπορούσες να έχεις φυτέψει ζαρζαβατικά και να φας. Θα χρειαζόμασταν και λιγότερα χωράφια. Όλο ένα λάθος. Και εμένα μου βγαίνει αυτό με το κρέας και το έχω ελαττώσει πάρα πολύ. Τελευταία. Ειδικά όταν βλέπω φτερούγες κοτόπουλο, μοιάζουν σαν μικρά χεράκια. Εν τω μεταξύ, κατάγομαι από την Κρήτη, που εμείς στην Κρήτη τρώμε τους χοχλιούς. Και τρώω ακόμα χοχλιούς, η αλήθεια είναι. Αλλά ακόμα και οι χοχλοί δεν τους τρώσω κανονικά. Δεν πρέπει να τους τρώσω όλη τη χρονιά. Βασικά οι χοχλοί βγαίνουν 2 φορές το χρόνο. Στις βροχές του χειμώνα τώρα, τα Χριστούγεννα και αυτά. Και μετά στις βροχές κάπου στο Πάσχα, κάτι τέτοιο. Που αυτή την εποχή δεν πρέπει να τρως χοχλιούς. Γιατί αυτή την εποχή οι χοχλοί που βγαίνουν έξω για να πάνε να ζευγαρώσουν. Άρα δεν πρέπει να πας να τους φας, για να τους αφήσεις να πας να ζευγαρώσουν και τους τρως μετά τον Απρίλιο, όταν ξαναβγούν. Που θα έχουν ήδη ζευγαρώσει. Και θα έχουν κάνει ήδη τα παιδιά για να βγουν κι άλλοι χοχλοί. Αν μου πεις, αυτό πάλι δεν είναι κακό. Ναι, είναι ωραία και οι χοχλοί. Είμαστε κτηνοί, τι λέω τόση ώρα, είμαστε κτηνοί. Δεν θα κάνω. Είναι πολύ γλυκούλιδες τα χοχλιουδάκια. Γεια σου Έλενα. Αυτό με την τροφή των ανθρώπων είναι πανέμορφη ιστορία. Δεν μπορώ να φάω κανένα ζώο με οδηγία γιατρού. Πρέπει να τρώω ψάρι κάθε εβδομάδα και τρώω 2 φορές το χρόνο. Πονεμένη ιστορία. Καλά, εγώ γενικά δεν ξέρω να διαβάζω. Εγώ δεν έχω ιδέα τι είναι το ζάμπρε. Εσύ Μαρία ξέρεις τι είναι το ζάμπρε και απαντάς.
Εγώ δεν έχω ιδέα τι είναι το ζάπρε. Αλλά παραλάεις για να το πίνεις, να το ξέρεις μήπως το πίνεις εσύ. Τι είναι σωστά το ζάπρε? Φαντάζομαι κάτι ναρκωτικό, ξέρω εγώ. Είχα σκεφτεί να πάω μία καυσόξυλα αντί για σκύλα. Τι? Να πάρω μία καυσόξυλα αντί για ξύλο. Ήθελες μήπως να πάρεις μία κατσίκα εννοείς? Να πάρεις μία καυσόξυλα αντί για ξύλο, για σκύλο. Καλά, εντάξει, κι εγώ καλημέρα. Μπερδεύτηκα λίγο, πυθία. Μία κατσίκα φαντάζομαι. Το ζάπρο είναι μπρέζα, τέλεια. Και τι μιλάει αυτό το Μητσοτάκη. Έχω και παιδιά, με κάψατε. Θα πάω λίγο πιο κάτω. Εγώ πάντως τρώω κρέατα και μ' αρέσει. Ναι, εντάξει, πολλοί κόσμος, το έχουμε εμπεδώσει. Παιδιά, ξέρετε όλο το ζάπρε? Και καλά πρέζα, ανάποδα. Τραγικό. Ναι. Όπως λέμε μετά ανταφού, ας πούμε. Και τι άλλο, πώς πάει? Κακό. Τραγικό. Ναι, εντάξει. Οκ. Το προσπερνάμε αυτό το κομμάτι. Παιδιά, κατάγομαι από την Κρήτη, από το Ρέθυμνο. Τώρα είμαστε στα Χανιά. Κάποιος λόγος? Ηράκλειο θα έχω... Ναι, κάποια στιγμή θα έρθουμε να το κάνουμε αυτό και στο Ηράκλειο. Τώρα είμαστε στα Χανιά για να γυρίσουμε τα Χανιά. Θα ξεκινήσουμε από εδώ, τη Γεωργιούπολη που είμαι τώρα. Δεν έχω ιδέα τι θα αντιμετωπίσω, πώς θα είναι η εμπειρία μας, που θα πάμε. Είναι ένα δάσος που θέλω να πάω από τα πρώτα μέρη. Βασικά είμαστε τώρα στη Γεωργιούπολη, μετά είναι η λίμνη του Κουρνά, θα περάσουμε από εκεί. Και μετά είναι ένα δάσος, δεν ξέρω τι είναι βασικά, θα πάμε να το δούμε. Μετά θα πάω από Ασίγωνιά και μετά θα κατέβω κάτω προς Φραγκοκάστελο. Αυτές είναι οι πρώτοι προορισμοί. Γενικά έχω κάποιες πινέζεις, αλλά το τι θα αντιμετωπίσουμε, τι θα δούμε, αν γυρίσουμε κάποιον κτλ. Δεν έχω ιδέα. Δεν έχω ιδέα πώς θα πάει αυτό. Περιμένουμε να δούμε. Θα είναι ενδιαφέρον. Γενικά απλά θα τριγυρνάω στα Χανιά για κάτι μέρες, εβδομάδες, κάνα μήνα. Δεν ξέρω πώς. Θα δείξει πώς θα πάει. Δεν ξέρω αν είναι τυχαίο πάντως. Είδα στο όνειρό μου χθες ότι κοιμόμουν αγκαλιά με ένα τόσο απαλό κατάλευκο μικρό αρνάκι. Σας έχω βλάβει. Πυθία, δεν παλεύεσαι? Γελάω γιατί είμαι σε φάση απορώ τι έχεις στο κεφάλι σου για να κάνεις αυτά τα όνειρα. Πολύ ενδιαφέρον. Γενικά, παιδιά, μπείτε να ακολουθήσετε την Πυθία για να τη γνωρίσετε. Είναι μια προσωπικότητα από μόνη της ξεχωριστή. Καλά, όλοι μας είμαστε, αλλά τι να πω.
Για την Pythia δεν έχω να πω τίποτα αυτό. Πρέπει να πάτε να το δείτε από μόνοι σας. Είναι η Pythia. Είναι ξεχωριστό. Είναι απλά θεία τελεία. Να πάτε να την ακολουθήσετε. Γι' αυτό ήσουν Μαρία στην Αθήνα της προάλλης. Ελπίζω να είσαι καλά, καλύτερα. Στον Ευτύχη Μπλέτσα είχα πει να πάει στο Μπουκίτσι Ιωαννίνων και ο καημένος το είχε πιστέψει κι αυτός. Φυσάει πολύ από το σπασμένο μου το τζάμι. Ιαπωνίας. Εγώ γιατί δεν ξέρω να διαβάζω. Μπουκίτσι Ιαπωνίας. Εν τω μεταξύ και εγώ θα το πίστευα. Και αυτή η εκτίχηση είναι... δεν το ξέρω, αλλά θα ήθελα πολύ να το γνωρίσω κάποια στιγμή. Είναι από τα άτομα που εκτιμάω γενικά, και ας μην το ξέρω. Γεια σου Νίκα. Εμένα με λένε Βίβα, Βαρβάρα. Αυτά. Δεν έχω άλλο. Πάντα καλά να είσαι. Να σε πάει καλά το 26. Έχετε πιάσει συζήτηση μεταξύ σας γενικά, ναι. Sorry, μπαίνω στα σχόλια. Κράτα καλά, Βαρβάρα, εσύ μόνο αυτά εδώ μέσα. Όχι, είναι και άλλοι. Και η Pythia εδώ πέρα. Είναι και ο Τζόρνταν. Είναι και ο Ευτύχης που είπαμε. Ο Ευτύχης πού το πάτε, παιδιά? Εγώ τον θαυμάζω πολύ τον Ευτύχη, γιατί γενικά είναι όντως τόσο... Είναι καλός και αθώος και σε έχει όντως τόσο... που έχει γίνει τόσο γνωστός, παραμένει ο ίδιος άνθρωπος από πάντα. Εγώ τον πάω πολύ τον Ευτύχη γενικά. Και αυτός. Ποιος άλλος είναι? Καλά, δεν θα πω όλο το τέτοιο τώρα. Εγώ ποτέ δεν ήμουν φίλη με το κρέας. In my country. You buy these beautiful shades. Κάτσε να σε βρω. Εγώ μόνη μου. Ναι, γεια σας, κάναμε ένα live εδώ πέρα. Χρόνια πολλά, Γιώργο. Και εγώ ήμουν αθώα κάποτε και μετά έγινε η ζωή και που ονείρεψα λιγάκι. Έγινε η ζωή, τι εννοείς έγινε η ζωή? Να σας πω κάτι. Γενικά είναι μια τεράστια παγίδα αυτή που πέφτουμε και γινόμαστε ενήλικοι και δεν ξέρω τι και σοβαρεύουμε. Εγώ δεν θα το κάνω ποτέ αυτό. Δεν ψήνομαι να... Δεν ξέρω. Να είμαι σοβαρή. Βασικά θέλω να είμαι όπως ήμουν παιδί, να είμαι για πάντα. Δεν βρίσκω κανένα λόγο να σταματήσεις να είσαι παιδί. Νομίζω ότι έτσι κι αλλιώς βασικά οι περισσότεροι, ακόμα και αυτό οι μεγάλοι που είναι σοβαροί και όριμοι, δεν ξέρω τι, πάντα αισθάνονται μέσα τους παιδί. Ποτέ δεν αισθάνονται ότι μεγαλώνει κτλ. Ενώ ότι πάντα πιστεύω ότι νιώθω το παιδί μέσα τους. Εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να είναι κάποιος σοβαρός. Καθόλου δεν το καταλαβαίνω. Μπορείς να κάνεις οτιδήποτε στη ζωή σου και να δουλεύεις και να είσαι σοβαρός, εννοώ από την άποψη ότι
πρόσεχε, μη κάνεις αυτό, μην ντυθείς έτσι, ξέρω εγώ, πρέπει να ντυθείς καλύτερα. Α, είναι γάμος, πρέπει να ντυθείς καλύτερα, ας πούμε. Α, είναι, δεν ξέρω τι. Αυτά του στυλ που έχουμε δημιουργήσει εμείς οι ίδιοι σαν κοινωνία, που υποτίθεται πρέπει να τα ακολουθάμε, εγώ δεν τα καταλαβαίνω καθόλου. Που πραγματικά δεν πρέπει. Δεν είναι ότι εγώ θα έρθω να κάνω κάτι κακό σε σένα, ας πούμε, που okay, πρέπει να σε σέβομαι. Δεν το καταλαβαίνω ότι πρέπει να σε σέβομαι. Και θα σέβομαι όλους και τα πάντα και τα ζώα και τους ανθρώπους και τη φύση. Μιλάω για το στυλ αυτό, ότι είσαι κοπέλα, πρέπει να έχεις μακρύ μαλλί ή δεν πρέπει να φοράς αυτά. Εν τω μεταξύ δεν το λέω μόνο για μένα, γιατί ακούγονται αυτά τελείως για μένα, αλλά δεν το λέω για μένα. Υπάρχουν πάρα πολλά πρέπει εκεί έξω. Δηλαδή τις προάλλες που είχα βάλει να κρέμονται τα πόδια του η Βασίλη από το αμάξι μου λέει «Μα να σοβαρέψω». Εγώ δεν το καταλαβαίνω, γιατί να σοβαρευτείς. Η ζωή θέλει τρέλα, θέλει να την καλοπερνάς, θέλει να κάνεις ό,τι θέλεις να κάνεις. Αρκεί να μην επιβαρύνεις κανέναν άλλο. Ενώ οι αποφάσεις σου να μην κάνουν κακό σε κάποιον άλλο. Από εκεί πέρα κάνεις ό,τι θέλεις. Μέτυχαν άπειρα πράγματα που έπρεπε να διαχειριστώ και προσαρμοστικά. Εγώ σκέφτομαι τώρα ότι, ναι, προφανώς δεν ξέρω το τι έχει συμβεί στον καθένα. Το θέμα είναι ότι σκέφτομαι σε φάση λοιπόν, έτσι όπως είναι η ζωή γενικά, η κοινωνία που έχουμε φτιάξει βασικά, όντως σε οθεί στο να σοβαρευτείς και να μεγαλώσεις κτλ. Γιατί σε κάνει αυτό που θέλει. Δεν ξέρω αν είναι εύκολο να κρατήσεις. Δεν ξέρω. Την ανεμελιά θα πω. Νομίζω ότι αυτό είναι το θέμα, να μπορέσεις να είσαι ανέμελος και να τα βάζεις στη θέση τους, κατάλαβες, δηλαδή όλα είναι προβλήματα και θέματα που πρέπει να αντιμετωπίσουμε όλοι, τα έχουνε, και εγώ είμαι και εγώ που τριγυρνάω και είμαι έτσι, έχω και εγώ τα δικά μου που πρέπει να αντιμετωπίσω, όλοι τα έχουμε, αλλά το θέμα είναι να μπορείς, δεν ξέρω πώς να το πω. Ωραία, να το βρω, θα το πω. Όταν θα είσαι 65, πώς φαντάζεσαι τον εαυτό σου? Όπως είμαι και τώρα, αλλά 65 χρονών. Είναι εγώ. Εντάξει, αλλάζουμε οι άνθρωποι προφανώς. Θα έχω περισσότερες εμπειρίες, φαντάζομαι. Να δούμε αν φτάσουμε και μέχρι αυτή την ηλικία, καλό θα είναι. Όσο περισσότερο φτάσουμε, τόσο καλύτερα. Έξτρα πόνους. Απολαύστε τη ζωή όσο χρόνο έχετε. Sorry. Κάτσε Γιώργο, θα το σημειώσω αυτό. Έτσι μου σε κάνω screenshot. Βαρβάρα Βάρικα. Χάρηκα εννοείς. Να βρω τη δουλίτσα μου και να έχω τα ζωάκια μου στο σπίτι μου, να φοράω ό,τι θέλω κτλ. Εγώ πλέον είμαι 13 χρονών φέτος. Μπράβο Γιώργο. Γεωργία. Καλά, σήμερα δεν είμαι καλά, δεν διαβάζω καθόλου. Που είμαι έτσι τα μάτια μου. Αλλά και με το γυαλί να το βάζω, μετά γίνεται πολύ σκοτεινό. Γεωργία, ό,τι θέλεις θα το καταφέρεις γενικά. Εγώ αυτό που έχω να πω, σήμερα το λέγαμε και στο podcast που κάναμε, ότι γενικά έχουμε όλοι οι άνθρωποι ως προτεραιότητα τι θα κάνω επαγγελματικά. Πρώτα πρέπει να σκεφτείς πώς θες να είναι η ζωή σου. Άρα, αν φαντάζεσαι όντως τη ζωή σου, ας πούμε, έτσι, να έχεις
τα ζωάκια σου, δεν ξέρω τι, πάει να πει ότι ξέρεις, μετά βλέπεις ότι αφού θέλεις να είναι έτσι η ζωή σου, τι ταιριάζει, τι επάγγελμα ταιριάζει πάνω σε αυτό που θέλω να κάνω, ας πούμε. Και πόσο μάλλον αν μπορείς αυτό που σου αρέσει να κάνεις, να το κάνεις και επάγγελμα. Δηλαδή, όντως, αν σου αρέσει να ασχολείσαι με τα ζώα, μπορείς να γίνεις κτηνοτρόφος ή μπορείς να φτιάξεις μια μονάδα ξενοδοχείου σκύλων, ας πούμε, ή δεν ξέρω τι. Δηλαδή, να δεις ανάλογα με αυτά που σου ταιριάζει να κάνεις, να εργαστείς πάνω σε αυτό το κομμάτι. Νομίζω αυτό είναι το καλύτερο και απλά παράλληλα μετά, αφού βιοπορίζεσαι έτσι όπως σου αρέσει, κάνεις ό,τι θες στη ζωή σου. Ταξίδια, να πάρεις εμπειρίες, να κάνεις πράγματα, να δεις πράγματα, να γευτείς διαφορετικά. Γενικά, κάποιοι φιλόσοφοι λένε γενικά ότι μεγαλύτερη σημασία έχει στη ζωή, είναι βασικά το πιο σημαντικό πράγμα και καλά στη ζωή είναι η ειδονή. Η ειδονή από την άποψη να δοκιμάζεις διαφορετικά πράγματα. Δηλαδή, κάθε φορά που έχεις μια διαφορετική εμπειρία είναι ειδονή. Δηλαδή, αν δω ένα διαφορετικό μέρος, αν γευτώ μια γεύση που δεν έχω ξαναγευτώ, αν αισθανθώ κάτι που δεν έχω ξαναισθανθεί, σου προκαλούν μια ειδονή. Ενώ όταν κάνεις κάτι πάλι, το βαριέσαι μετά και σου σταματάει να σου δίνει αυτήν την ειδονή. Δηλαδή, ακόμα και στο πιο όμορφο μέρος στον κόσμο να είσαι, αν το βλέπεις κάθε μέρα, μετά χάνει την αξία που είχε την πρώτη φορά που το είδες, ας πούμε. Βέβαια, πάντα μπορεί να σου δίνει κάτι, αλλά καταλάβατε. Τέλος πάντων. Έτσι λένε κάποιοι. Τώρα είμαι στη Γεωργιούπολη. Πού είναι ο Σταυρός? Ο Σταύρος. Αλλά ξέρεις γιατί διάβασα Σταυρός? Γιατί δεν έχω το Σταυρό μου. Παιδιά, θυμάστε ότι έχω πάντα ένα Σταυρό μου? Δεν τον έχω. Τον έχω ξεχάσει στη Θεσσαλονίκη τώρα 1-2 μήνες. Και 2 μήνες τώρα, βασικά δεν θυμάμαι πότε έχω φύγει από τη Θεσσαλονίκη, αλλά από τότε δεν έχω το Σταυρό μου. Δεν είναι τόσο ωραία. Αλλά τουλάχιστον δεν τον έχασα, τον έχει Κάτια και θα μου τον στείλει κάποια στιγμή. Αλλά ναι, τέλος πάντων. Εσύ Σταύρος είπες, ο οποίος δεν έχει έρθει σήμερα. Ισχύει απουσία στο Σταύρο, αλλά εγώ θυμήθηκα το Σταυρό μου. Μια σπουδά ανάφερα. Δεν λέω ότι είμαι παιδί, αλλά είμαι και ενήλικα ταυτόχρονα. Κοίτα, θα σου πω γενικά. Βάζουμε πολλά πρέπει και ταμπέλες στο κεφάλι μας. Αυτό νομίζω όταν μεγαλώνουμε, ας πούμε. Ότι πρέπει να κάνεις αυτό, ότι πρέπει να είσαι έτσι, πρέπει να είναι έτσι. Δηλαδή, ένα σωρό πρέπει που μετά σταματάς να κάνεις αυθόρμητα πράγματα και απλά κάνεις αυτά που πρέπει και μετά δεν σου φτάνει και χρόνος να κάνεις αυτά που θέλεις γιατί έχεις καταναλωθεί στο πρέπει. Νομίζω κάπως έτσι πάει. Σκέφτομαι ότι ας πούμε προχτές εγώ, βασικά όχι προχτές, γενικά βασικά, να είναι, δεν με απασχολεί καθόλου πλέον, δηλαδή αυτό που κάποτε κι εγώ κάποτε μπορεί να είχα σε φάση ότι θα πάω εκεί, αυτό το παντελόνι θα φοράω να βάλω κάτι καλύτερο, ας πούμε. Πλέον δεν το έχω καθόλου και πουθενά. Έκανα πρωτοχρονιά με μια φόρμα την οποία την έχω 15 χρόνια και δηλαδή ούτε καν που μπήκα στη διαδικασία να πάω να αλλάξω επειδή άλλαζε ο χρόνος και είχαμε ρεβεγιόν, δεν ξέρω τι, ας πούμε, τραπέζι. Και με απασχολούσε καθόλου. Απλά όπως ήμουνα πήγα στο τραπέζι. Μετά την άλλη μέρα πάλι ό,τι και αν είχα βάλει, απλά πήγα καφέ μου, ό,τι είχα βάλει. Δεν είμαι το άτομο που θα πάει να φτιάχνεται 500 ώρες, γιατί δεν με απασχολεί η κοινωνική αποδοχή. Γενικά έχουμε ένα θέμα με το ότι χρειαζόμαστε την κοινωνική αποδοχή σε πολλά πράγματα και είτε κάνουμε είτε δεν κάνουμε κάποια πράγματα για να ταιριάζουμε στο κοινωνικό σύνολο, ας πούμε. Που αυτό για μένα είναι βλακεία. Όταν είσαι μικρός αυτό δεν το έχεις, κατάλαβες. Όταν είσαι μικρός κάνεις αυτό που θέλεις επειδή το θέλεις, δεν σε νοιάζει αν δεν φοράς καλά ρούχα και είσαι σε μια διεξίωση, ας πούμε. Οι γονείς σου σε βάζουν να ντύνεσαι αναγκαστικά, αλλά εσένα δεν θα σε ένοιαζε να πας και με τις πιτζάμες. Αυτό όχι απαραίτητα για τα ρούχα μόνο, αλλά αυτή η ανεμελιά, το ότι δεν χρειάζεται κιόλας. Εγώ δεν το καταλαβαίνω γιατί απαραίτητα πρέπει να ντύνεσαι κάπου συγκεκριμένα επειδή πας κάπου συγκεκριμένα.
βάζεις ό,τι θέλεις όποτε θέλεις, αυτό που είσαι έτσι κι αλλιώς, είτε φοράς μπαλαρίνες είτε φοράς γαλότσες. Το ίδιο άτομο είσαι, την ίδια, δηλαδή το μόνο που μπορεί να διαφέρει είναι σε σένα τον ίδιο άμα σε βολεύουν για αυτό που πας να κάνεις, αν βολεύουν αυτά τα ρούχα, ας πούμε, ή αυτά τα παπούτσια. Δηλαδή, αν πάω για χορό, θα τα βάλω γαλάτι, σε μένα δεν θα με βόλευε. Αλλά εμείς δεν το κάνουμε πολλές φορές για μας, γιατί εντάξει τώρα είναι ακραίο αυτό που είπα, αλλά πολλές φορές κοιτάμε απλώς για το κοινωνικό σύνολο, ότι και καλά, θα με δούνε και άλλοι εκεί που θα χορεύω, πρέπει να έχω τις καλές μπαλαρίνες. Αυτές οι μπαλαρίνες τις έχω βάλει άλλες 5 φορές, πρέπει να βάλω κάτι άλλο, ή αυτό που κάνουν πολλές γυναίκες σε φάση, αυτό το φόρεμα το φορούσα σε έναν προηγούμενο γάμο, άρα με έχουν δει με αυτό το φόρεμα, άρα πρέπει να πάρω ένα άλλο. Εδώ στην Κρήτη γίνεται πάρα πολύ. Σε όλες τις γάμους και τα βαφτίσια γενικά παίρνουν συνέχεια διαφορετικό φόρεμα, γιατί τις έχουν δει. Έχουν φορέσει πάλι, γιατί θα φορέσουμε, πρέπει να βάλουμε κάτι άλλο. Πώς το θεωρώ τόσο χαζό. Τέτοιες χαζομάρες. Τέτοιες χαζομάρες που υποτίθεται ότι είναι και απολύτως λογικό και επιβάλλεται. Δεν γίνεται να πας δεύτερη φορά με το ίδιο φόρεμα. Εντάξει, μπορεί να είναι ακραίο, μπορεί πολλοί να μην κάνετε αυτό με το φόρεμα. Εδώ στην Κρήτη το κάνουν πολλές. Αλλά κατάλαβες. Πάτρα, είμαι παντρεμένη, έχω 4 παιδιά. Σε βλέπω και σε καμαρώνω για όλα αυτά που κάνεις, μπράβο σου. Γεια σου Αγγελική, να είσαι καλά για το ωραίο σχόλιο. Ναι, το πρωί κάναμε ένα podcast, sorry, εντωμεταξύ εγώ τόση ώρα μιλάω και δεν έχω δει τα μηνύματά σας. Το πρωί έκανα ένα podcast, αλλά δεν έχει βγει ακόμα. Σήμερα το κάναμε, αλλά πρέπει να... Δεν ήταν live podcast. Θα φτιαχτεί, θα μονταριστεί και θα σας ανεβάσω βίντεο. Βαστάω ανάποδα το μικρόφωνο τόση ώρα. Κάθε πότε έχεις λέει. Λοιπόν, Γιώργο, γενικά έχουμε live κάθε Κυριακή στις 2. Είμαστε εδώ στο YouTube. Και στο TikTok κάνω καμιά φορά, αλλά εκεί δεν έχω στάνταρ ημερομηνία σε live. Και στο περίπου αναφέρω στο περίπου που είμαι, αλλά η αλήθεια είναι πως το αποφεύγω για να μην έχω απρόσμενες επισκέψεις. Αλλά τώρα είμαστε στη Γεωργιούπολη. Καλά, το να φοράς όμορφα ρούχα επειδή εσύ αισθάνεσαι ωραία, βέβαια πολλές φορές και αυτό είναι... Πολλές φορές είναι και αυτό επιρροή από τους τρίτους που δεν το καταλαβαίνουμε. Δηλαδή πολλές φορές επειδή είναι μόδα εκεί έξω και βλέπεις κάτι, λες θέλω κι εγώ, ας πούμε, και μετά το κάνεις και χαίρεσαι. Αλλά στην πραγματικότητα δεν θα το θέλεις αν δεν το βλέπεις όλη την ώρα στη μάπα σου, ας πούμε, από τους άλλους, κατάλαβε. Άρα είναι και κάτι τέτοιες παγίδες, ας πούμε, παγίδες. Τέλος πάντων, τι θέλει να κάνει ο καθένας. Εγώ πλέον δεν ασχολούμαι καθόλου. Σήμερα είχε ειρηνική συγκέντρωση διαμαρτυρίας στη Παχιά Άμμο Σταυρού για την άμεση αλλαγή χωροθέτησης του αντλιοστασίου. Μακριά από παραλίες για την προστασία του οικοσυστήματος. Οκ. Και πώς πήγε αυτό. Αν τους αρέσει αυτό δεν ενοχλεί κανέναν. Το να αλλάζουν ρούχα σε κάθε τέτοιο δεν ενοχλεί κανέναν. Κάνεις κακό στον ίδιο στον εαυτό. Απ' την άποψη ότι πας και παίρνεις συνέχεια ένα ξεχωριστό φόρμα για κάθε δεξίωση, που αυτό σημαίνει ότι στην ουσία δεν είναι και φθηνά συνήθως, γιατί μην πάμε και με τίποτα φθηνό στο γάμο, ας πούμε. Άρα θα δώσουν, ξέρω εγώ, κατά μέσο όρο 50 με 100 ευρώ τέλος πάντων για να δώσουν 50, ναι. Συνήθως κάναν εκατοστάρικο για να πάρουν για κάθε δεξίωση. Που μιλάμε εδώ στην Κρήτη γίνεται κάθε Σάββατο. Δεν είναι δηλαδή ότι εντάξει, μια φορά το χρόνο να δώσω το εκατοστάρικο σε ένα φόρεμα. Εδώ γίνεται κάθε Σάββατο, έχουμε και γάμο ή βάφτιση. Άρα κάθε Σάββατο, ξέρω εγώ, παίρνεις ένα φόρεμα
Και δεν είναι το ότι πετάς το χρόνο σου. Δηλαδή, στα αντικείμενα που παίρνει ο καθένας και δεν το κάνεις επειδή δεν σου αρέσει να το ξαναβάλεις. Δεν το ξαναβάζεις γιατί σε έχουν δει με αυτό. Που αυτό είναι κοινωνικό πρόβλημα μέσα σου, βασικά ψυχολογικό. Ότι δεν μπορώ να με δουν με το ίδιο τέτοιο. Όχι επειδή δεν σου αρέσει το φόρεμα. Αυτό δεν είναι, όχι δεν είναι σωστό. Δεν είναι υγιές και κάνεις κακό στον εαυτό σου στην ουσία. Γιατί είναι θέμα αποδοχής και θέμα ότι σπαταλάς το χρόνο σου σε ανούσια πράγματα και εστιάζεις σε ανούσια πράγματα από το να εστιάσεις τον ίδιο στον εαυτό. Γιατί άμα είσαι καλά, ό,τι και να φοράς, δεν σε απασχολεί καθόλου. Δεν το πάω στο άλλο άκρο, στο να καταλαβαίνω το να φοράς. Δεν πάει να πει ότι άμα όποιος τα έχει βρει με τον εαυτό του βγαίνει έξω σαν λέτσος. Αλλά νομίζω ότι καταλαβαίνετε τι λέω. Νομίζω ότι χρειάζεται να υπεραναλύσουμε. Ποιο είναι το αγαπημένο σου ζώο? Η Joy μου είναι το αγαπημένο μου ζώο. Έχω ένα γατί, το οποίο τώρα είναι στη Θεσσαλονίκη. Είμαστε χώροι, αλλά τέλος πάντων. Η γάτα μου. Ελενίτσα, είσαι καλά? Πέρασες ωραία τις γιορτές? Χαιρετίσματα από τελειόλου στα Χανιά. Πόσο χαίρομαι που έχετε κάνει παρέα μεταξύ σας εδώ. Στη λίμνη του Κουρνά θα πάμε. Μετά από εδώ, μετά από τη Γεωργιούπολη, θα πάω στη λίμνη του Κουρνιά. Ναι, εκεί είμαι στη Γεωργιούπολη. Λοιπόν, αυτά πολλά. Πότε πήγε 1 και 10, ρε? Πώς πέρασε έτσι η ώρα? Δεν πήγε 1 και 10, ενώ πώς κάνουμε live εδώ και 1 ώρα και 10 λεπτά, που είναι πάρα πολύ. Άρα πάω να φύγω. Αυτό. Ήρθε η ώρα μου να φύγω και να πάμε να κάνουμε καμία ξενάγηση στη Γεωργιούπολη. Θα σας κρατάω ενήμερους, θα κρατάμε βιντεάκια. Θα ανεβαίνουν μάλλον 2 φορές τη βδομάδα, θα προσπαθήσω. Τουλάχιστον τα μεγάλα στο YouTube θα βγαίνουν μάλλον 2 φορές τη βδομάδα. Αυτό θα προσπαθήσω, κάθε Τρίτη και Παρασκευή. Ελπίζω ότι θα βγει. Αυτά. Πάμε να εξερευνήσουμε τα Χανιά. Τα λέμε πάλι την επόμενη Κυριακή στις 2. Αυτά. Καλή χρονιά και πάλι. Να κλείσω έτσι ωραία. Καλή χρονιά. Να έχετε όμορφες στιγμές και περιπέτειες και ταξίδια και να αγαπάτε και να σας αγαπάνε. Αυτά. Φιλιά πολλά. Καλή χρονιά σε όλους.